Καλησπέρα! Είμαι ο Practorex από το κανάλι Practorex Games και σήμερα παίζουμε ένα πολύ ωραίο παιχνίδι δωρεάν του Steam, το Warframe. Λοιπόν, συγγνώμη που δεν είχα κάνει καιρό για λίγο χρονικό διάστημα, γιατί ξέρετε τώρα βασικά είμαι σε διακοπές, οπότε είναι λίγο δύσκολο να αφήσω την καλοπέραση και να κάνω ένα gaming βίντεο, αλλά εντάξει. Λοιπόν, ανακάλυψα ένα καινούριο recording program, το Mi Release Action. Θα το καταλάβετε σίγουρα γιατί στη μέση της οθόνης επάνω γράφει ένα action, το οποίο δεν ξέρω πώς θα το βγάλω. Παρ' όλα αυτά θα κάνουμε wait a minute. Θα κάνουμε τέλος πάντων το gaming βίντεο. Λοιπόν, αυτό το παιχνίδι είναι online. Δυστυχώς δεν μπορώ να το κάνω ξανά από την αρχή γιατί είναι online φυσικά και δεν έχω όρεξη να φτιάχνω καινούριο account. Οπότε ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, εγώ τώρα θα κάνω και την επόμενη φορά θα κάνω Among the Sleep που μου το είχε ζητήσει ο φίλος μου ο Νίκος. Επίσης, να μου γράψετε σας παρακαλώ πολύ στο description ή στο facebook τι παιχνίδι θέλετε να παίξω, αν θέλετε να παίξω horror game, αν θέλετε να κάνω ερωτήσεις απαντήσεις. Θα παίξω και με άλλο ένα άτομο, πολύ ωραία, με τον Lepri. Τέλος πάντων, θέλετε να κάνω horror game ή ερωτήσεις απαντήσεις ή vlog ή κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Εντάξει, αυτά. Όπως βλέπετε είναι πολύ ωραία τα γραφικά. Οκ. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ ωραίο παιχνίδι, έχει πολύ ωραία γραφικά. Οκ. Λοιπόν, θα τον προστατεύσω. Λοιπόν, γράψτε μου τι θέλετε να κάνω γενικά βίντεο. Επίσης, αν θέλετε να κάνω gaming βίντεο, παρακαλώ πολύ το παιχνίδι που θα μου πείτε να παίξω να είναι free. Γιατί ξέρετε τώρα αυτή την περίοδο είναι λίγο δύσκολα τα θέματα οικονομικά. Ρε τι πάμε εσύ. Τύπησα είναι. Δεν παίζει να είναι τύπησα μωρέ. Όπα, κάτσε να πάω στον τύπα να τον βοηθήσω. Είναι online game και δεν ξέρω, μου αρέσει πολύ αυτό το παιχνίδι. Είναι έτσι violent φάση. Ψόφαση, καραγκιόζη. Άσχημε. Κάτσε να πάρω λίγη ζωή. Δεν μου έχουν ρίξει. Είναι άχρηστοι όλοι τους. Σπάξτε τους όλους είναι το παιχνίδι. Ψόφισας, ηλίθεια, καραγκιόζη, άσχημα. Κάτσε που πήγε ο τυπάς. Εδώ, έλα φίλο, έλα φίλο, που πάει. Πού πάει φίλο, έλα. Πάμε Μπολτά, πάμε. Ωραίος. Μ' άρεσε και εγώ να το κάνω αυτό. Πάμε. Σφάξτε τους όλους. Καραγκιόζη, ψοφίστε. Τι είπες ρε καραγκιόζη.
Άσχημε. Τέλος πάντων, πάμε. Έλα. Έλα ρε τρελέ. Πάμε. Όπ, τι ήταν αυτός, δεν τον έχω ξαναδεί αυτόν τον τύπα εδώ πέρα. Πού είσαι ρε, άσχημε. Εν τω μεταξύ είναι όλοι καραγκιώδες δες και άσχημοι, γιατί... Γάμο, δεν τον πρόλαβα. Είναι δύσκολο ο χειρισμός του bow. Τι είναι αυτός ο καραγκιόζης εκεί πέρα. Ψόφα. Ψόφα. Ω, hack. Χακάρω. Είμαι hacker. Πάμε να τον πιάσουμε αυτόν τον καραγκιόζη. Τι ήταν αυτός ο τυπάς εκεί πέρα. Κάτσε να τον δω αυτό το... Ρε τι πυροβολάς εσύ, θες ξύλο. Ξύλο ρε, θες... Δεν θα έχουμε καλά ξεμπερδέματα. Κοίτα εδώ, τον καραγκιόζη. Άντε μπράβο. Ω, είμαι και πολύ τέλειος τυπάς. Heads up, a Grineer assault team is headed your way. These are high value targets. Γάμο το καραγκιόζη. Capture is crucial. Ψόφα, ηλίθιε. Ω, μου κόλλασε εμένα. Άντε, θα φας ξύλο. Άντε, μπράβο. Η μόνη λύση είναι να με το σπαθί. Πω, κι άλλος καλαγιώζης. Ό,τι σου έκανα, σου βγάλα τον τερόξο. Καλά, ο άλλος τι κάνει. Μέσα του το μπίδι ζεις μέσα. Να μπει πιο μέσα. Δεν ξέρω τι σκατά είπες, αλλά δεν με ενδιαφέρει. Όπα, wait a second. Κάτσε, πού σκατά... Κάτσε, what? Τι στο... Πάω από λάθος δρόμο. Α, όχι, ήρθε και αυτός ο τυπάς, οπότε πάμε από εδώ. Δεν ξέρω τι είπες. Ψόφο, γελίε! Bring them in. Όχι, την έφαγες. Excellent work. We'll interrogate the captive back at base. Your part is Ah. done here, Tenno. Αουτς! Καλό πρόβλημα έχετε. Προβληματικοί είσαστε. Ψόφα! Γελίε! Άντε, μπράβο. Άντε, μπράβο. Οκ, τελειώσαμε την αποστολή. Από εδώ πέρα λογικά πάμε. Ανεβαίνουμε τα σκαλιά. Doors are locked. Σαν το γελίο πάει αυτός. Όπα, hack. Εσύ τι βαράς ρε! Τι βαράς ρε! Με ρίξες κάτω ρε! Με ρίξες κάτω ρε, καραγκιόζη! They do not suspect a thing. Πάμε ρε να φύγουμε. Α ναι, πρέπει να φύγω από κάτω. Πω, τους καραγκιόζιδες. Τίποτα δεν θα μας θεματίσει αυτό. Ψόφο!
Σε είδα καραγκιόζη. Άσχημε. Άντε. Δεν ξέρω τι λέει ο αυτός. Αλλά... Να, φτάσαμε! Νικήσαμε! We are the champions! Έλα ρε κι εσύ, καραγκιόζη. Κάτσε να το πάρω. Έλα κι εσύ ρε καραγκιόζη. Πού είναι όλος ρε? Να πάω να τον σώσω τώρα. Περιμένουμε τον άλλο τον καραγκιόζη. Τελείωνε ρε καραγκιόζη. Κοίτα εδώ. Νάτος, έρχεται. Πάμε. We are the champions. Wait, what? Okay. Ναι, έτσι. Και έτσι νικάει ο Πράκτορεξ. Κοίτατε το τέλειο παιχνίδι, φίλε μου. Ναι. Και τώρα ας οδηγήσουμε το σκάφος. Ναι, νικήσαμε την αποστολή. Λοιπόν. Ναι, όχι πλάκια. Και αυτό ήταν το Warframe. Λοιπόν, κάντε subscribe, κάντε like, κάντε share στο Facebook και θα τα πούμε μια άλλη φορά. Άντε, γεια σας.